Αγαπητοί φίλοι, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα νέο προϊόν της γνωστής μας Turbo X, το ηχείο Rode USB Speaker. Είναι ένα ηχείο τύπου μπάρας που τοποθετείται στο πάνω μέρος της οθόνης με πολύ κομψό design και μικρές διαστάσεις ώστε να ταιριάζει με τα τυπικά λάπτοπ των 15 με 17 inch ή ακόμα και στα μικρότερα, τα netbook των 10 με 11 inch. Η ισχύς του είναι 5W από 2 μεγάφωνα των 2,5W το καθένα, που είναι αρκετή για τα δεδομένα των φορητών υπολογιστών. Και πάμε να κάνουμε τα unboxing. Εδώ την άκρη του ηχείου. Άνοιξε μόνο. Και ας δούμε τα περιεχόμενά του. Μία βάση για να στηρίζετε το ηχείο. Ξέχασα να πω ότι είναι συμβατό και με desktop, ώστε να βάζετε εδώ το ηχείο και να τοποθετείτε το USB στον πύργο. Εδώ. Το ηχείο μας, τα πιαστράκια, έχει μια θικούλα από ό,τι βλέπω και οι οδηγίες. Να το κιόλας, η βάση που σας είπα πριν λίγο, πλαστική, βλέπετε, πολύ όμορφο, πιο κομψή, το USB που είναι συνδεμένο με το ηχείο, τα πιαστράκια για να τα βάζετε πάνω στον υπολογιστή σας, η θήκη που σας έλεγα, πολύ πρακτική, και το ενδεικτήριο χρήσης έχει και στα ελληνικά, βλέπετε, εγχειρίδιο χρήσης. Και πάμε να δούμε το ίδιο το ηχείο. Να το. Από ό,τι βλέπω, μεταλλικό κέλυφος. Πολύ ωραίο design. Δύο ηχεία όπως είπαμε. Ένα εδώ και ένα εδώ. Το λογότυπο της Turbo X. Έχουμε τη μαύρη έκδοση, υπάρχει και σε κόκκινη. Και το USB. Να σας δείξω λίγο και πώς δουλεύει με τη βάση. Εδώ βάζετε το ηχείο και το συνδέετε στο πύργο ή στο λάπτοπ. Και τα πιαστράκια, ένα εδώ και ένα εδώ, τα βάζετε όπου θέλετε εσείς, εδώ ας πούμε, και τα τοποθετείτε πάνω στο λάπτοπ ή στο net. Να και η θήκη, μαύρη, σας δείξω και πως μπαίνει, τυλίγουμε το καλώδιο. Και το βάζουμε μέσα. Μπήκε. Και εδώ τα πιαστράκια. Εδώ κλείνουμε. Turbo X λοιπόν, Rode USB Speaker. Και έχετε απεριόριστη μουσική για όσο χρόνο θέλετε. Γεια σας.